Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Τι κάνετε? Τρώω και κεράσια τώρα. Όπως σας έλεγα, περιμένετε κατά πιο. Θυμάστε που σας έλεγα ότι τα πράγματα από το Τέμου άργησαν. Τα έχουμε εδώ, όπως σας έλεγα, την Παρασκευή, τη Δευτέρα από την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε πρώτα με τα ψαράκια που είναι εδώ πέρα μέσα σε αυτό το κουτί από Τέμου. Είναι τόσο μικρά, γενικά σε διάφορα χρώματα. Ναι, έχουμε κι άλλο εδώ. Αυτά εδώ που είναι 30 γραμμάρια, 30G. Κάτσε να το βάλω σε καλή. Να είμαστε σε διάφορα χρώματα κι αυτά. Άμα θέλετε να πάρετε από Τέμου. Και αυτό εδώ πως είναι. Είναι πολύ ωραία και έχουν και κάτι εδώ πέρα μπροστά. Άμα το παρατηρήσετε, αυτό εδώ το κόκκινο έχει και κάτι σαν ένα μικρό, πώς λέγεται, κάτι μικρό που φωσφορίζει για να τραβάει την προσοχή των ψαριών. Όπως θυμάστε και σε προηγούμενα βίντεο, αυτή η χάνη μπετονιά που θα βάλουμε πάνω και θα χρησιμοποιούμε, 13 ευρώ την είχα πάρει, να σημειωθεί αυτό. Τώρα πάμε στο καλύτερο πράγμα. Τι έχω εδώ? Καλάμι από Τέμου. Θέλω να το βάλω λίγο, να δω πώς θα είναι. Έτσι. Δεν ξέρω αν βλέπετε. Βλέπετε εδώ. Και ναι, έτσι είναι πολύ ωραίο και smooth. Είναι το καλάμι που θα χρησιμοποιούμε σχεδόν συνέχεια. Και ναι, αυτά είναι όλα από Temu Haul. Δεν είχα και πολύ όρεξη να κάνω αυτό το βίντεο, αλλά το έκανα τελικά. Και ναι, λογικά το απόγευμα παίζει να έχει ψάρεμα ή αύριο. Αύριο λογικά το μεσημεράκι ή απόγευμα θα έχει ψάρεμα LRF και γενικά LRF, τι άλλο, spinning και τέτοια. Τα λέμε, γεια σας παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι, γεια σας.